Και σήμερα επιστρέφουμε καταρχήν στο YouTube και θα κάνω ένα καλοκαιρινό βίντεο, μιας και τελειώνει το καλοκαίρι και επειδή δεν έχω κάνει κανένα καλοκαιρινό βίντεο είπα να κάνω τώρα. Θέλω από εσάς να κάνετε ένα like και ένα subscribe, αυτό, και πάμε στο βίντεο. Νομίζω έφτασα. Ναι, αυτό είναι το μέρος. Τέλεια. Ωραία. Έφτασα στις νεροτσουλήθρες που είχα κλείσει. Το μεγαλύτερο water park στο Minecraft. Ή το πιο ωραίο, τέλος πάντων, το πιο υπερλούξ. Ωραία, μπήκαμε. Τουαλέτες είναι εδώ. Οκ. Εγώ τις νεροτσουλήθρες θέλω να βρω. Εδώ τι είναι? Α, μαγαζάκι. Ωραία φίλε, ωραία. Τι είναι εδώ? Beach grill. Τέλος πάντων. Locker. Οκ. Ωραία είναι εδώ. Λοιπόν, όμως πρέπει να πάμε στις νεροτσουλήθρες, να τις βρούμε τουλάχιστον. Από εδώ πρέπει να είναι. Να το. Εδώ είναι. Τέλεια. Πω, είναι τεράστιας και τέλεια όλα. Λοιπόν, θα πάω να αλλάξω και θα έρθω εδώ να τις δούμε και να πάμε στις καλύτερες αρχικά. Θα τις δω όλες, ωραία, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν παιδιά, άλλαξα να ξέρετε και βρήκα τις πιο τρελές, το πιο ωραίο. Μετά θα πάμε και εκεί, αλλά για αρχή πιστεύω ότι αυτό είναι τέλειο. Βρήκα εδώ και τεράστιο. Έκανα πόση ώρα να ανεβώ και λοιπόν θα μπούμε εδώ και ξεκινάμε.
πάμε στην επόμενη να δοκιμάσουμε. Φτάσαμε. Είναι ακραία αυτή. Πραγματικά. Ωραία, πάμε. Ωπα ρε, φτάσαμε πάνω. Τι έχει εδώ? Τίποτα. Α, εδώ κι αν είναι ωραία. Εδώ μπρο είναι τέλεια. Εδώ αξίζει τέρμα. Σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, έχω έρθει σε μια τρελή νεροτσουλήθρα. Wow, πραγματικά είναι τέλεια εδώ. Όπα, ήρθε η ώρα για βουτιά. Ας κολυμπήσουμε λίγο στην πισίνα. Ωραία, λοιπόν. Και τώρα πιστεύω ήρθε η ώρα να πάμε κάπου να φάμε. Ωραία, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, βρήκαμε εδώ μια πιτσαρία, μετά το φαΐ θα πάμε να κάνουμε και μετά θα φύγουμε. Γιατί είναι απίστευτα. Οκ, για να μπούμε μέσα. Οκ, θα κάτσω να φάω εδώ. Και θα λέμε. Πολύ ωραία πίτσα. Ωραία, πάμε στην πίστα. Πρώτη πισινάρα είναι αυτή τεράστια. Θα έρθουμε και εδώ, ρε φίλε. Είναι όντως το καλύτερο, πιστεύω. Ωραία, πάμε. Έχουμε φτάσει τέρμα πάνω, να ξέρετε. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Wow, μπρο, είναι τέλεια. Ωπα ρε, είναι απότομα. Πω, μπρο, είναι τέλεια. Οκ. Είναι γρήγορη αυτή και απότομη. Ωραία. Ωραία, έκανα. Ήταν πραγματικά πολύ ωραία, το είδατε. Και τώρα πάμε πισίνα. Ωραία, για κολύμπι, φίλε, είναι τεράστια. Παίζει να είναι τέρμα βαθιά η πισίνα. Να κολυμπήσουμε. Ωραία, μάγκα. Κάτσε, πήρα να πάρω λίγες ανάσες. Ωραία. Βγήκαμε. Καλά, τέλεια ήτανε. Πάμε λίγο και στο τζακούζι εδώ. Από την πισίνα μπαίνουμε, νομίζω είναι και άλλη πισίνα αυτή. Τζακούζι, κάτι τέτοιο είναι, τέλος πάντων, για να μπούμε από εδώ. Ωραία. Κάτσε εδώ, βγαίνουμε και στην πισίνα. Ωραία, φίλε. Όπα. Όμως τώρα λίγο ακόμα θα κάτσω. Εδώ τι είναι?
Άσε για να το δοκιμάσω. Να το δούμε λίγο ακόμα. Και τώρα πρέπει να φύγω. Πω, ήταν τέλεια πάντως. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Επιστρέψαμε ξανά στο YouTube με νέο βίντεο. Αυτό ήταν λοιπόν. Και έρχονται κι άλλα νέα τέτοια βίντεο. Πάμε να φτάσουμε τα 15 likes. Τελευταία φορά είχαμε φτάσει 14. Όλοι σπάστε το like και το subscribe. Αυτό, bye!